Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, είμαστε στην προτελευταία ημέρα του 2023, Παρασκευή 29 Δεκεμβρίου του 2023. Χθες στην χθεσινοβραδινή εκπομπή έκανα μια αναφορά στο σκοτεινά, πηγαίνουμε στα σκοτεινά, προχωρούμε, οι ίδρυες προχωρούν στα σκοτεινά και το απέδωσα στον Καριωτάκη, καμία σχέση. Η Ανεμόεσα μου γράψε, δεν ξέρω ποιος είναι ή ποια είναι, μου γράψε ότι ανήκει είναι η τελευταία στίχη του ποίηματος του νομπελίστα ποιητή μας του Γιώργου Σεφέρη, ο τελευταίος σταθμός. Αν και η εκπομπή μας δεν είναι λογοτεχνική, θα κάνουμε ένα αφιέρωμα αφού το έφερε η τύχη, μέρες που είναι άγιες μέρες, θα κάνουμε ένα αφιέρωμα και θα μου επιτρέψετε, θέλει μεγάλη μελέτη για να απαγγείλεις ένα ποίημα, αλλά προσπάθησα λίγο, το διάβασα μέσα στο χρόνο που είχα, θα μου επιτρέψετε να μοιραστώ μαζί σας αυτό το αριστούργημα του Γιώργου Σεφέρη που το έγραψε το 1944 στο Κάβα Ντέι Τιρένη, 5 Οκτωβρίου 1944, μεσούντος του Παγκοσμίου Πολέμου, ή μάλλον όχι μεσούντος, τελευτούντος του Παγκοσμίου Πολέμου, Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Λέγεται ο τελευταίος σταθμός. Λίγες οι νύχτες με φεγγάρι που μ' αρέσαν. Τα αλφαβητάρι των άστρων που συλλαβίζεις, όπως το φέρει ο κόπος της τελειωμένης μέρας και βγάζεις άλλα νοήματα και ελπίδες, πιο καθαρά μπορείς να το διαβάσεις. Τώρα που κάθομαι άνεργος και λογαριάζω λίγα φεγγάρια απόμεναν στη μνήμη. Νησιά, χρώμα θλιμμένης Παναγίας, αργά στη χάση ή φεγγαρόφωτα σε πολιτείες του βοριά, ρίχνοντας κάποτε σε ταραγμένους δρόμους ποταμούς και μέλη ανθρώπων, βαριά μία νάρκη. Κι όμως, χτες βράδυ εδώ, σε τούτη τη στερνή μας σκάλα, όπου προσμένουμε την ώρα της επιστροφής μας να χαράξει σαν ένα χρέος παλιό, μονέδα που έμεινε για χρόνια στην κάσα ενός φιλάργυρου, και τέλος ήρθε η στιγμή της πληρωμής και ακούγονται νομίσματα να πέφτουν πάνω στο τραπέζι, σε τούτο το τυρινικό χωριό, πίσω από τη θάλασσα του Σαλέρνο, πίσω από τα λιμάνια του γυρισμού, στην άκρη μιας φθινοπορεινής μπόρας, το φεγγάρι ξεπέρασε τα σύννεφα και γίναν τα σπίτια στην αντίπερα πλαγιά από σμάλτο. Σιωπές αγαπημένες της σελήνης. Είναι και αυτός ένας ηρμός της σκέψης. Ένας τρόπος να αρχίσεις να μιλάς για πράγματα που ομολογείς δύσκολα, σε ώρες που δεν βαστάς, σε φίλο που ξέφυγε κρυφά και φέρνει μαντάτα από το σπίτι και από τους συντρόφους και βιάζεσαι να ανοίξεις την καρδιά σου, μη σε προλάβει ξενιτιά και τον αλλάξει. Ερχόμαστε από την Αραπιά, την Αίγυπτο, την Παλαιστίνη, τη Συρία, το κρατήδιο της Κομαγενής που σβήσε σαν μικρό λιχνάρι, πολλές φορές γυρίζει στο μυαλό μας, και πολιτείες μεγάλες που έζησαν χιλιάδες χρόνια και έπειτα απόμειναν τόπος βοσκής για τις γκαμούζες, χωράφια για ζαχαροκάλαμα και καλαμπόκια. Ερχόμαστε από την άμμο της έρημος, από τις θάλασσες του Πρωτέα, ψυχές μαραγγιασμένες από δημόσιες αμαρτίες, καθένας και ένα αξίωμα, σαν το πουλί μες στο κλουβί του. Το βροχερό φθινόπωρο σε αυτήν τη γούβα κακοφορμίζει την πληγή του καθενός μας, ή αυτό που θα έλεγες αλλιώς, ναι μεση μοίρα ή μονάχα κακές συνήθειες, δόλο και απάτη, ή ακόμα ιδιοτέλεια να καρποθεί στο αίμα των άλλων. Εύκολα τρίβεται ο άνθρωπος μέσα στους πολέμους. Ο άνθρωπος είναι μαλακός, ένα δεμάτι χόρτο. Χείλια και δάχτυλα που λαχταρούν ένα άσπρο στήθος, μάτια που μισοκλίνουν στο λαμπύρισμα της μέρας και πόδια που θα τρέχανε, κι ας είναι τόσο κουρασμένα, στο παραμικρό σφυρίγμα του κέρδους. Ο άνθρωπος είναι μαλακός και διψασμένος σαν το χόρτο. Άπλιστο σαν το χόρτο, ρίζες στα νεύρα του και απλώνουν, σαν έρθει ο θέρος προτιμά να σφυρίξουν τα δρεπάνια στ' άλλο χωράφι, σαν έρθει ο θέρος άλλοι φωνάζουν για να ξορκίσουν το δαιμονικό, άλλοι μπερδεύονται μέσα στα αγαθά τους, άλλοι ρητορεύουν.
αλλά τα ξόρκια, τα αγαθά της ρητορίες, σαν είναι η ζωντανή μακριά, τι θα τα κάνεις? Μήπως ο άνθρωπος είναι άλλο πράγμα? Μην είναι αυτό που μεταδίνει τη ζωή? Καιρός του σπήριν, καιρός του θερίζειν. Πάλι τα ίδια και τα ίδια θα μου πεις, φίλε. Όμως τη σκέψη του πρόσφυγα, τη σκέψη του εχμαλώτου, τη σκέψη του ανθρώπου σαν κατάντησε και αυτός πραμάτια δοκίμασε να την αλλάξεις, δεν μπορείς. Ίσως και να ήθελε να μείνει βασιλιάς ανθρωποφάγων, ξοδεύοντας δυνάμεις που κανείς δεν αγοράζει, να σεριανά μέσα σε κάμπους αγαπάνθων, να ακούει τα τουμπελέκια κάτω από το δένδρο του μπαμπού, καθώς χορεύουν οι αυλικοί με τερατώδεις προσωπίδες. Ο τόπος αυτός που τον πελικούν και που του καίνε σαν το πεύκο και τον βλέπεις είτε στο σκοτεινό βαγόνι χωρίς νερό, σπασμένα τζάμια, νύχτες και νύχτες, είτε στο πυρωμένο πλοίο που θα βουλιάξει καθώς το δείχνουν οι στατιστικές, ετούτα ρίζωσαν μέσα στο μυαλό και δεν αλλάζουν. Ετούτα φύτεψαν εικόνες ίδιες με τα δέντρα εκείνα που ρίχνουν τα κλονάρια τους μέσα στα παρθένα δάση και αυτά καρφώνονται στο χώμα και ξαναφυτρώνουν, ρίχνουν κλονάρια και ξαναφυτρώνουν δρασκελώντας λεύγες και λεύγες, ένα παρθένο δάσος σκοτωμένων φύλων το μυαλό μας. Και αν σου μιλώ με παραμύθια και παραβολές, είναι γιατί τα ακούς γλυκότερα. Και η φρίκη δεν κουβεντιάζεται γιατί είναι ζωντανή, γιατί είναι αμίλητη και προχωράει. Στάζει τη μέρα, στάζει στον ύπνο, μνησιπίμων πόνος. Να μιλήσω για ήρωες, να μιλήσω για ήρωες. Ο Μιχάλης που έφυγε με ανοιχτές τις πληγές από το νοσοκομείο, ίσως μιλούσε για ήρωες όταν τη νύχτα εκείνη που έσερνε το ποδάρι του μες στη συσκοτισμένη πολιτεία, ούρλιαζε ψηλαφώντας τον πόνο μας. Στα σκοτεινά πηγαίνουμε, στα σκοτεινά προχωρούμε. Οι ήρωες προχωρούν στα σκοτεινά. Λίγες οι νύχτες με φεγγάρι που μ' αρέσουν. Αυτός ήταν ο Γιώργος Σεφέρης, ένα φωτεινό άστρο του 20ου αιώνα, μαζί με τον Ελίτη, με τον Οδυσσέα Ελίτη. Αυτοί οι δυο τιμήθηκαν με την ανώτατη διάκριση της λογοτεχνίας που είναι το βραβείο Νόμπελ. Ξέρετε, η ποίηση είναι το δυσκολότερο είδος της λογοτεχνίας και μπορεί να περικλείσει μέσα σε λίγες λέξεις τόση δύναμη όσο η πυρηνική βόμβα. Και εμείς οι Έλληνες το έχω δει αυτό είτε στην Κύπρο, είτε στην Κρήτη, είτε σε διάφορους, στον Πόντο, σήμερα στους ελληνόφωνους. Οι άνθρωποι έχουν μια έφεση να μιλούν με ρήμα, δηλαδή να κάνουν ποίηματα, απλοί λαϊκοί άνθρωποι. Λαός που δεν βγάζει ποιητές δεν έχει μέλλον να επιβιώσει. Και εμείς είχαμε πάντα μεγάλους ποιητές, είτε στην αρχαιότητα είτε στον 20ο αιώνα και στον 21ο αιώνα. Ας ελπίσουμε, για να αποδείξουμε ότι θέλουμε να επιβιώσουμε, ότι θα συνεχίσουμε να γεννάμε αυτός ο τόπος να γεννάει ποιητές. Επειδή είχαμε μιλήσει προχθές για τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Ξέρετε, τα έχουμε πει πάλι εδώ στις εκπομπές, τον όποιον σχεδιασμό μερικές φορές έρχεται να τον ανατρέψει η λεγόμενη παράφρον μεταβλητή. Εδώ λοιπόν η Ελλάδα τα λέει αυτό το βιβλίο εδώ, το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο, το οποίο πιστεύω ότι πρέπει να γίνει Ευαγγέλιο για κάθε έναν άνθρωπο που αποφασίζει να ασχοληθεί με την πολιτική, Ευαγγέλιο, για να δει τι χαράχτηκε από τη δεκαετία του 70 μέχρι σήμερα και γιατί φτάσαμε εδώ, που θα δούμε πώς φτάσαμε εδώ και τι σημαίνει αυτό. Εν πάση περιπτώσει, πιθανόν να υπάρχουν πράγματα που δεν γνωρίζουμε, που δεν το πιστεύω. Η Ελλάδα αποφάσισε να χαράξει μια πολιτική του κατευνασμού απέναντι στην Τουρκία και να λαμβάνει υπόψη τις
ενστάσεις της Τουρκίας για κινήσεις που δικαιούται να κάνει η Ελλάδα με βάση το διεθνές δίκαιο, κυρίως στις λεγόμενες θαλάσσιες ζώνες. Και όχι μόνο αυτό, όχι μόνο δείχνει κατανόηση εδώ το πολιτικό σύστημα, ενώ πιο πολύ η πλατεία Συντάγματος και το Κολονάκι και κάποιες εστίες στην Θεσσαλονίκη, όχι μόνο δείχνουν κατανόηση, αλλά πολλές φορές περνούν και απέναντι και ενστερνίζονται τις αιτιάσεις της Τουρκίας, που πολλές φορές σας διαβεβαιώ, επειδή τα έχω διαβάσει, τα έχω μεταφράσει από Τούρκους από τη δεκαετία του 60 που ξεκίνησαν, είναι πέρα από κάθε λογική. Ο άνθρωπος πρέπει να εγκαταλείψει ό,τι κριτήριο λογικής έχει δημιουργήσει μέσα του στη ζωή του και να εκτουρκιστεί στην ουσία. Θέλω να το έχω ξαναπεί, δεν θέλω, επειδή ο άνθρωπος έχει αποδημήσει, ένας μέγιστος Έλληνας είπε σε δικό μου φίλο, κάτσε ρε φίλε, λέει, πώς είναι δυνατόν να έχουμε μόνο εμείς δίκαιο στο Αιγαίο? Για σκέψου, λέει, να ήμασταν εμείς η Ελλάδα όπως τη βλέπεις, χωρίς κανένα νησί και όλα τα νησιά να ανήκαν στην Τουρκία. Τι θα λέγαμε? Ότι εμείς δεν έχουμε κανένα δικαίωμα στο Αιγαίο? Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει εκτουρκισμός. Το είχε πει ο Νεοκλής Σαρής, ότι θα έρθει η στιγμή που οι Τούρκοι θα μας κάνουν να σκεφτόμαστε σαν αυτούς. Σκεφτόμαστε σαν Τούρκοι. Αυτό λοιπόν δεν υπάρχει πιο κάτω. Φτάσαμε στον πάτο λοιπόν. Εν πάση περιπτώσει, θα δούμε πολλά. Εδώ πιστεύω ότι έχει ξεκινήσει το ξύλωμα του πουλόβερ στο Αιγαίο, ότι πάμε για διχοτόμηση του Αιγαίου. Δεν υπάρχει άλλη λογική, διότι τώρα θα διαβάσουμε κάτι που θα το αποδεικνύει αυτό. Απλά να σας πω περί τίνος πρόκειται. Καταρχάς πρόκειται για ένα άρθρο του Νίκου Ιγκλέση από την ιστοσελίδα Ελληνική Αντίσταση. Και επειδή έψαχνα να βρω τι είναι ρε παιδιά αυτή η οδηγία που λέει για τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, τι είναι αυτό το πράγμα. Ο άνθρωπος έκασε αυτός, έψαξε, τα βρήκε και θα διαβάσουμε τι λέει στο άρθρο του. Όμως, εδώ στην ουσία, αυτοακυρωνόμαστε. Εγώ μπορεί να είπα και ελαφρά την καρδία ότι είμαστε μη κράτος. Εδώ αποδεικνύεται ότι είμαστε μη κράτος. Εγώ δεν ξέρω αν υπάρχει άλλο κράτος στην Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν έχει υποβάλει αυτό το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό που μας το ζήτησε η Ευρώπη για συγκεκριμένους λόγους. Τα λέει όλα ο άνθρωπος εδώ. Και φτάσαμε στο σημείο η Κυπριακή Δημοκρατία να έχει υποβάλει το σχεδιασμό και να μην τον έχει υποβάλει η Ελλάδα. Και ξέρετε τι θα συμβεί? Κάθε χρόνος που θα περνάει και δεν υποβάλουμε θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα πληρώνουμε τίμημα γι' αυτό. Αυτό που θα μας επιδικάσει το Διεθνές Δικαστήριο, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Δηλαδή, μιλάμε για την απόλυτη καταστροφή. Τι έκανε ο κύριος Μητσοτάκης? Από το 2021 έπρεπε να το παραδώσουμε, να το υποβάλουμε. Τι έκαναν τόσο καιρό? Και το συγκλονιστικό είναι ότι δεν ακούγεται τίποτα. Ακούσατε στις τόσες μέρες τίποτα στα δελτία ειδήσεων? Σε εκπομπές λόγου, πολιτικού διαλόγου, ακούσατε τίποτα? Λοιπόν, για να δούμε τι μας λέει ο κύριος Ιγκλέσης. Η ελληνική κυβέρνηση είναι υποχρεωμένη με βάση την οδηγία 2014/89 Ευρωπαϊκή Ένωση από τις 23 Ιουλίου του 2014, 23 Ιουλίου 2014 εξεδόθη, να υλοποιήσει το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό για τα θαλάσσια ύδατα στα οποία ασκεί κυριαρχία ή έχει κυριαρχικά δικαιώματα ή ασκεί δικαιοδοσία, προσέξτε, σύμφωνα με τη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας. Δεν είναι ανάγκη να οριοθετήσεις δηλαδή με τον γείτονα. Αν ασκείς δικαιοδοσία σύμφωνα με την Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών, καταθέτει σχεδιασμό. Η προθεσμία για την κατάθεση του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού κάθε κράτους μέλους έλυγε την 31η Μαρτίου 2021
και δόθηκε παράταση ενός έτους μέχρι τον Μάρτιο του 2022 λόγω του κορονοϊού. Η Ελλάδα δεν κατέθεσε μέχρι σήμερα κανένα σχέδιο, πρέπει να έχει τη μορφή νόμου που θα ψηφιστεί από τη Βουλή και η Κομισιόν παραπέμπει τη χώρα μας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, όπου θα μας επιβληθεί επαναλαμβανόμενο πρόστιμο μέχρι ότου υλοποιήσουμε την οδηγία. Κάθε χρόνο θα τρώμε στο κεφάλι πρόστιμο. Η υποχρέωση λοιπόν αποτελεί εφιάλτη για την κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη, ο οποίος θέλει να νομοθετήσει για άλλα πράγματα, τα οποία καμία σχέση δεν έχουν με τα εθνικά συμφέροντα. Ίσα ίσα μπορεί να οδηγούν και σε διάλυση της χώρας. Εντάξει. Λοιπόν, εφιάλτης λοιπόν για τους εξής λόγους. Πρώτον, εάν η Ελλάδα καταρτήσει το σχέδιο με βάση το διεθνές δίκαιο και το διεθνές δίκαιο της θάλασσας, τότε αυτό θα προκαλέσει την αντίδραση της Τουρκίας. Και τι έγινε? Και ας προκαλέσει, δεν κατάλαβα δηλαδή. Φταίμε εμείς που είναι αυτή έτσι η γεωγραφία? Δεύτερον, εάν καταρτήσει ένα μερικό σχέδιο μόνο για το Ιόνιο Πέλαγος και για την περιοχή που οριοθέτησα με την Αίγυπτο, αυτό θα είναι η παγκόσμια ξεφτύλα. Ήδη έχουμε ξεφτυλιστεί δηλαδή. Και θα έχει σοβαρά προβλήματα εσωτερικά. Εάν δεν κάνει απολύτως τίποτα, όπως δεν έκανε, θα πληρώνει ετήσιμο πρόστιμο και θα εγκαλείται ότι αδιαφορεί και υπονομεύει τα εθνικά συμφέροντα. Έτσι είναι. Τώρα, η οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσον αφορά την αναγκαιότητα του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού αναφέρει τα εξής, προσέξτε. Η υψηλή και ταχαίως αυξανόμενη ζήτηση για θαλάσσιο χώρο για διαφορετικούς σκοπούς, όπως οι εγκαταστάσεις για την παραγωγή ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές, η εξερεύνηση και εκμετάλλευση πετρελαίου και φυσικού αερίου, η θαλάσσια ναυτιλία και οι αλλιευτικές δραστηριότητες, η διατήρηση του οικοσυστήματος και της βιοποικιλότητας, η εξόρυξη πρώτων υλών, ο τουρισμός, οι εγκαταστάσεις υδατοκαλλιέργειας και η υποθαλάσσια πολιτιστική κληρονομιά, καθώς και οι πολλαπλές πιέσεις στους παράκτιους πόρους, απαιτούν μία ολοκληρωμένη προσέγγιση σχεδιασμού και διαχείρισης από τις χώρες κράτη μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Νοικοκαιρεμένα πράγματα. Το πεδίο εφαρμογής του χωροταξικού σχεδιασμού αφορά τα θαλάσσια ύδατα, όπως αυτά ορίζονται βάσει του νόμου 3983 του 2011 ως τα ύδατα, ο θαλάσσιος βυθός και το υπέδαφος στη θαλάσσια πλευρά της γραμμής βάσης, από την οποία μετριέται το εύρος της αιγιαλίτιτας ζώνης, ως τα όρια της περιοχής όπου η ελληνική δημοκρατία ή άλλο κράτος μέλος έχει κυριαρχικά δικαιώματα ή ασκεί δικαιοδοσία με βάση τη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας. Προσέξτε τώρα τι περιλαμβάνει ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός. Πρώτον, τις περιοχές αλληλείας που μας λέει λατούν οι Τούρκοι και οι Ρώσοι και οι άλλοι. Πρώτον αυτό, που αν το κάνουμε δεν θα μπορούν. Δεύτερον, τις περιοχές υδατοκαλλιέργειας. Τρίτον, τις εγκαταστάσεις, τις υποδομές και τα υποθαλάσσια έργα για την έρευνα, την εκμετάλλευση και την εξόρυξη υδρογονανθράκων και άλλων ενεργειακών πρώτων υλών, ορυκτών και αδρανών υλικών. Τέταρτον, την παραγωγή ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και συμβατικές πηγές. Πέμπτον, τις διαδρομές υποβρυχίων αγωγών και καλωδίων, αυτά που μας σταματάει η Τουρκία ανατολικά της Κρήτης. Έκτον, τις περιοχές στρατιωτικών εσχήσεων, αυτές που η Τουρκία έρχεται και δεσμεύει το μισό Αιγαίο. Δεν θα μπορεί όταν υποβάλαμε το σχέδιο. Έβδομον, τις λιμενικές εγκαταστάσεις και τους οδούς θαλασσίων μεταφορών. Όγδοον, τις προστατευόμενες περιοχές. Ένατον, τους ενάλιους αρχαιολογικούς χώρους και μνημεία. Ενώ λοιπόν η Ελλάδα δεν, η Κύπρος τόλμησε. Προσέξτε, η Κύπρος, χωρίς πολεμικό ναυτικό, χωρίς πολεμική αεροπορία, εννοώ και με το 37% του εδάφους της κατεχόμενο από τον τουρκικό στρατό και με ένα σώμα στρατό από πάνω της και με καθημερινές απειλές από την Τουρκία, νοικοκυρεμένα κάθεσε και έκανε το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό και τον υπέβαλε σαν κανονικό κράτος. Προσέξτε, λαβωμένη χώρα, το υπέβαλε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η Τουρκία φωνάζει. Και τι άλλο μας κάνει ντά? Έκανε ντά την Κύπρο δηλαδή.
Ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός της Κυπριακής Δημοκρατίας αποτελείται από 7 σχέδια και αφορά το σύνολο της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, όπου δεν έχει οριοθετήσει με την Κύπρο, με την Ελλάδα και με την Τουρκία. Καλά, με την Τουρκία πάει στο διάλογο. Με την Ελλάδα γιατί δεν οριοθέτησε? Τι έχουν να μας πούν οι πολιτικοί μας? Και να πείτε ότι δεν τις τα λέγαμε πριν οριοθετήσουν οι άλλοι με την Λιβύη? Λοιπόν, οριοθέτησε και τα έστειλε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μια χαρά. Προσέξτε τώρα τι μας λένε οι Τούρκοι. Είναι η δήλωση του εκπροσώπου Οντζού Κατσελή, του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών. Οι περιοχές που καθορίζονται στο θαλάσσιο χωροταξικό σχέδιο, το οποίο βασίζεται σε οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και καταρτίζεται από όλα τα κράτη-μέλη, παραβιάζουν υπό αυτή τη μορφή τους τα δικαιώματα της Τουρκίας και της τουρκικής δημοκρατίας του Δουβοκού. Η Τουρκία έχει καταθέσει τα εξωτερικά όρια της υφαλοκρηπίδας στη Μεσόγειο, στα Ηνωμένα Έθνη, ήδη από το 2004 και πιο πρόσφατα το 2020. Στα παλιά μας τα παπούτσια τα γράφουμε αυτά που καταθέσατε. Δεν σημαίνει τίποτα. Και η Ελλάδα μπορεί να γράψει ένα χαρτί να το στείλει στο ΟΗΕ. Και τι έγινε? Από την αρχή έχει δηλωθεί ότι οι μονομερείς πράξεις της ελληνοκυπριακής διοίκησης σχετικά με τις περιοχές θαλάσσιας δικαιοδοσίας δεν θα γίνουν αποδεκτές και οι πρακτικές της χώρας μας στον τομέα αυτό συνεχίζονται σε αυτό το πλαίσιο. Ενώ οι δικές σας πράξεις μονομερείς γιατί να γίνουν δεκτές? Αυτή τη φορά η προσπάθεια της ελληνοκυπριακής πλευράς να εκμεταλλευτεί την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό θεωρείται η τελευταία μάταιη προσπάθεια. Να δούμε αν είναι μάταιη. Η Τουρκία έχει νόμιμα δικαιώματα και δικαιοδοσία στις θαλάσσιες περιοχές δυτικά της νήσου Κύπρου, εκεί που πρέπει να οριοθετήσουμε με Κύπρος και Ελλάδα δηλαδή, και οι Τουρκοκύπροι έχουν νόμιμα δικαιώματα στις θαλάσσιες περιοχές γύρω από την νήσο. Γύρω, θέλουν και νότια οι Τουρκοκύπροι. Οι παράνομες και εντελώς άπλιστες πρωτοβουλίες της ελληνοκυπριακής διοίκησης είναι αποκομμένες από την πραγματικότητα, δεν έχουν καμία ισχύ και υπονομεύουν τις προσπάθειες για την επίτευξη μιας συνολικής δίκαιης και βιώσιμης λύσης του Κυπριακού. Τι λέει? Εσύ με στρατό κατοχής εκεί, 40.000 στρατό, και εμείς υπονομεύουμε? Αλλού να τα λες αυτά. Στις βαρβαροφιλές αυτές με τις οποίες οι προσδοκίες της Τουρκίας από τρίτους, συμπεριλαμβανομένες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν έχουν αλλάξει. Έχει και προσδοκίες, ναι. Δεν θα πρέπει να αγνοηθούν οι αρνητικές επιπτώσεις των θεμάτων που σχετίζονται με τη θαλάσσια δικαιοδοσία στη διαδικασία επίλυσης του Κυπριακού. Αντί να προσπαθεί να δημιουργήσει τετελεσμένα γεγονότα στην περιοχή, η ελληνοκυπριακή πλευρά θα πρέπει να ενθαρρυνθεί να αναπτύξει τη συνεργασία με την του Δουβοκού, αποδεχόμενη ότι η λύση του Κυπριακού μπορεί να είναι δυνατή μόνο στη βάση των πραγματικότητων στο νησί. Δηλαδή να δεχτούμε ότι υπάρχει το ψευδοκράτος. Σε τελική ανάλυση, η Κυπριακή Δημοκρατία επιβεβαίωσε την κυριαρχία και τα κυριαρχικά της δικαιώματα, όπως αυτά απορρέουν από το διεθνές δίκαιο, εκμεταλλευόμενη την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και η Τουρκία διαμαρτύρεται. Άστε να διαμαρτύρεται. Γιατί δεν έκανε το ίδιο η Ελλάδα? Λοιπόν, η Ελλάδα δεν τόλμησε να το κάνει. Για να κάνει τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό πρέπει να κάνει τα εξής, μας λέει ο κύριος Ιγκλέσης. Πρέπει να καθορίσει σημεία βάσης. Πρέπει να κλείσει τους κόλπους χαράσσοντας ευθείες γραμμές βάσης. Πρέπει να επεκτείνει τα χωρικά της στα 12 μίλια. Πρέπει να ανακηρύξει τη συνολική ΑΟΣ καταθέτοντας τις συντεταγμένες της, εντός τις οποίες θα περιλαμβάνονται και οι δύο οριοθετήσεις με την Ιταλία και την Αίγυπτο. Όλα αυτά προϋποθέτουν την εγκατάλειψη της ακολουθούμενης πολιτικής του κατευνασμού και θα στείλουν στο σκουπιδοτενεκέ την πολυδιαφημισμένη διακήρυξη των Αθηνών που υπέγραψαν Μητσοτάκης και Ερντογάν στις 7 Δεκεμβρίου. Μία οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης αρμοδιότητας του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας έχει καταστεί εφιαλτικό μείζον πολιτικό πρόβλημα για την ελληνική κυβέρνηση. Αντί να είναι πλεονέκτημα, έγινε εφιάλτης. Δεν μπορείτε να ξεφύγετε, κύριοι. Δουλεύατε τον κόσμο, έχετε εδώ τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μας παρουσιάζουν το άσπρο μαύρο, εντάξει. Από αυτό δεν θα μπορέσετε να ξεφύγετε. Η τελευταία φοβική, ανίκανη και ετεροπροσδιορισμένη, η ελληνική κυβέρνηση δηλαδή, αδύνατη να εκμεταλλευτεί το όποιο παράθυρο ευκαιρίας παρουσιάζεται τώρα που η Τουρκία
θέλει να δείχνει καλό παιδί, μήπως και καταφέρει να πάρει τα F-16 από τη ΣΥΠΑ και να αναβαθμίσει τις οικονομικές σχέσεις Τελωνιακή Ένωση με την Ευρώπη. Πότε περιμένει η Αθήνα να επεκτείνεται τα χωρικά της ύδατα και να ανακηρύξει την ΑΟΣ? Μήπως όταν ισχυροποιηθεί περισσότερο στρατιωτικά η Τουρκία, ή μήπως αποκτήσει περισσότερα πυραυλικά συστήματα ή μη επανδρωμένα αεροσκάφη, ή μήπως όταν μελλοντικά καταστεί πυρηνική δύναμη? Όλα ανακτώνται εκτός από τον χρόνο, έλεγε ο Βοναπάρτης. Εξανίζεται κανείς όταν η Τουρκία έχει παράνομα υπογράψει οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας, για όσοι δεν θέλει να ακούει, με την αυτοαποκαλούμενη του Δουβουκού, ένα μόρφωμα που δεν αποτελεί διεθνώς αναγνωρισμένο κράτος, και η Ελλάδα δεν τολμάει να οριοθετήσει με την Κυπριακή Δημοκρατία, όταν πρόκειται για μια οριοθέτηση σύμφωνη με το διεθνές δίκαιο μεταξύ δύο ανεξάρτητων διεθνώς αναγνωρισμένων κρατών μελών του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Λοιπόν, τι να πει κανείς τώρα, για πέστε μου, τι να πει κανείς? Εντάξει, ως τώρα μας κορόιδευαν εδώ με το έτσι, με το γιουβέτσι, με τις γνωστές, τα ιδρύματα τα γνωστά, τους πληρωμένους που βγαίνουν στις τηλεοράσεις και μας παρουσιάζουν το άσπρο μαύρο. Ναι, εδώ τώρα τι έχουν να μας πούν? Πέστε μου, μία δικαιολογία, ακούσατε τίποτα εσείς? Γιατί δεν γίνεται καταρχάς πρώτη είδηση στο θέμα? Απόδειξη ότι υπάρχει ένα καθεστώς, βρίζουμε τον Ερντογάν, αλλά μήπως έχουμε και εμείς ένα ανάλογο καθεστώς στην Ελλάδα? Ελέγχουν το μέσο μαζικής ενημέρωσης. Και μην νομίζετε ότι είναι μόνο με την Τουρκία που υποτίθεται ότι είναι δυνατή και κάζους μπέλε και παραμύθια. Τα ίδια δεν έχουμε τώρα και με την Αλβανία? Για πέστε μου. Σας έχω ετοιμάσει άρθρο, θα το δούμε αύριο για το θέμα. Αλλά εδώ ήταν σήμερα πάλι το δικαστήριο του Ράμα, του Μπελέρη, θα πάει λέει 9 του μηνός. Μας δουλεύουν κανονικά ψηλό γαζί. Και λένε τώρα, ο Υπουργός Εξωτερικών λέει, μα είμαστε σε συνεννόηση με την Ελλάδα, σε συζήτηση με την Ελλάδα. Ακούστε, καλά μου το είπε ένας φίλος εδώ, θα πρέπει, αν ακούει κανένας ιστορικός, σας γράψει ένα βιβλίο. Τώρα θα εκδώσουμε ένα βιβλίο για τη Βόρειο Ήπειρο, άρα το έχει ο επιμελητής και το επιμελείται, αλλά θα θέλαμε ένα βιβλίο για τη Βόρεια Ήπειρο, το ιστορικό της περιοχής, τους βασικούς ιστορικούς σταθμούς, πρωτόκολλα Κέρκυρας και όλα στη συνέχεια, μέχρι σήμερα να ξέρουμε πού βρισκόμαστε. Και τι γίνεται εκεί με τη λαιλασία των ελληνικών περιουσιών, τους νόμους που έχει βγάλει μετά την εποχή, την μετά Χότζα εποχή, ο οποίος είχε κρατικοποιήσει όλες τις περιουσίες και τώρα δεν τις αποδίδουν στους ανθρώπους που τις είχαν 2 και 3 γενιές. Υπάρχουν οικογένειες που είχαν βοσκοτόπια, δεν τις αποδίδουν πίσω. Και εκεί το κράτος τις λαιλατεί, τις δίνει στους ημέτερους. Αυτό το πράγμα λοιπόν, πότε περιμένουμε να γίνει αυτό, να ρυθμιστεί? Πριν η Αλβανία μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εν πάση περιπτώσει, αν κάποιος έχει υπόψη του ένα τέτοιο βιβλίο, να μας το θέσει υπόψη ότι υπάρχει, ή αν κάποιος μπορεί να γράψει ένα τέτοιο βιβλίο, με τεκμηρίωση φυσικά, εμείς είμαστε ανοιχτοί να το εκδώσουμε χωρίς καμία επιβάρηση του συγγραφέα. Δεκτό από την αλβανική δικαιοσύνη έγινε το ένα από τα δύο αιτήματα που υπέβαλε ο Μπελέρης. Δεκτό έγινε το αίτημα για έρευνα σχετικά με ψευδομαρτυρία σε βάρος ενός από τους βασικούς μάρτυρες της υπόθεσης, το Αρσέν Ράμα. Διαβάζω ότι ο αδερφός του Αρσέν Ράμα έρχεται και διαψεύδει τον αδερφό. Λέει, όχι, αυτά είναι ψέματα αυτά που λέει. Απορρίφθηκε όμως το αίτημά του για κατοίκο περιορισμό. Τώρα, να περάσουμε στα επόμενα θέματά μας, γιατί βλέπω ότι έφυγε ο χρόνος. Είχα ένα ωραίο θέμα εδώ, αλλά δεν πειράζει. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί. Πάλι είχε καμιά δεκάδες νεκρούς, γιατί δεν βρίσκεις άκρη, δεν χάσαμε το λογαριασμό, έτσι. 20 τόσες χιλιάδες νεκροί. Υπάρχει μια ελπίδα στον ορίζοντα. Έφυγαν, λέει, εκπρόσωποι της Χαμάς, πήγαν στο Κάιρο. Είναι ακόμα στο τραπέζι η πρόταση της Αιγύπτου, θα τη δούμε σε λίγο. Για να δούμε τι γίνεται λοιπόν. Ο Ισραηλινός στρατός συνεχίζει να βομβαρδίζει και σήμερα τη λωρίδα της Γάζας,
τη στιγμή που αντιπροσωπεία της Χαμάς αναμένεται στην Αίγυπτο για να συζητήσει σχέδιο με σκοπό την κήρυξη κατάπαυσης του πυρός που προβλέπει απελευθέρωση ομήρων σύμφωνα με δημοσιεύματα από τη Γάζα την νύχτα Πέμπτη προς Παρασκευή, χθες βράδυ δηλαδή προς σήμερα το πρωί. Συνεχίστηκαν οι βομβαρδισμοί, έπεσαν λέει και σε κατοικίες με νεκρούς. Την ίδια στιγμή είχαμε ένα επεισόδιο και στην νότια της Ιερουσαλήμ. Ένας Παλαιστίνιος τραυμάτισε 2 Ισραηλινούς, μία 20χρονη και έναν 25χρονο, το σκότωσαν οι δυνάμεις ασφαλείας. Τώρα, σήμερα Παρασκευή αναμένεται να αφιχθεί αντιπροσωπεία της Χαμάς στην Αίγυπτο για να συζητήσει ένα σχέδιο 3 φάσεων και προβλέπει ανανεώσιμες παύσεις εχθροπραξιών, παράλληλα σταδιακές απελευθερώσεις ομήρων και Παλαιστινίων και τελικά κατάπαυση του πυρός που θα βάλει τέλος στις εχθροπραξίες, σε 3 φάσεις δηλαδή. Τώρα, η αντιπροσωπεία της Χαμάς, επειδή έχει πάρει το σχέδιο, θα επιδώσει στους Αιγύπτιους μεσολαβητές τις θέσεις της. Και είναι η απάντηση όχι μόνο της Χαμάς αλλά των Παλαιστινιακών παρατάξεων σε αυτό το σχέδιο. Υπάρχουν αρκετές παρατηρήσεις. Είπε στο AFP στέλεχος του κινήματος που εκφράστηκε υπό τον όρο να μην κατονομαστεί. Τι είναι οι παρατηρήσεις? Αφορούν τον τρόπο που θα γίνουν οι ανταλλαγές των εχμαλώτων και των ομήρων και των κρατουμένων, εξασφάλιση εγγυήσεων για πλήρη απόσυρση του Ισραηλινού στρατού από τη Γάζα και να δούμε και την επόμενη μέρα ποιος θα κυβερνήσει. Βρισκόμαστε σε επαφή με τους μεσολαβητές ακόμα και αυτή τη στιγμή. Δεν μπορώ να δώσω περισσότερες λεπτομέρειες. Εργαζόμαστε να φέρουμε όλους τους ομήρους πίσω. Αυτός είναι ο σκοπός μας, είπε ο Νετανιάχου από την πλευρά του, μιλώντας με μέλη των οικογενειών των ομήρων χθες Πέμπτη στο Τελ Αβίβ. Τώρα υπάρχουν πάλι για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι άμαχοι στην λωρίδα της Γάζας, υπάρχουν ζητήματα. Αυτό που κάνει το Ισραήλ στους Παλαιστινίους πάνω απ' όλα στη Γάζα είναι η τερατωδία του αιώνα μας και πλέον η ανοχή της Δύσης μετατρέπεται σε συνενοχή, ανέφερε μέσω του πρώην Twitter η Φραντζέσκα Αλμπανέζε, ειδική εισηγήτρια των Ηνωμένων Εθνών για την κατάσταση όσον αφορά τα ανθρώπινα δικαιώματα στα Παλαιστινιακά εδάφη. Η ανθρωπιστική βοήθεια, η είσοδος της οποίας ελέγχεται από το Ισραήλ, δεν φτάνει παρά σε πολύ περιορισμένες ποσότητες παρά την απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ της προχθεσινής 22ης Δεκεμβρίου. Τώρα το Ισραήλ ανακοίνωσε χθες ότι έχει καταλήξει σε καταρχή συμφωνία με την Κύπρο για να ανοίξει ο θαλάσσιος διάδρομος που θα συνδέει την Κύπρο με τον πολιορκημένο Παλαιστινιακό θύλακα, την Γάζα. Είναι η επιχείρηση Αμάλθεια που αν τελικώς λειτουργήσει θα είναι μια πολύ σημαντική διπλωματική επιτυχία της Κυπριακής Δημοκρατίας, που σημαίνει ότι ακόμα και σε τέτοιες εποχές η διπλωματία μπορεί να λύσει προβλήματα. Ενώ λοιπόν στη Γάζα δεν έχουμε ύφεση του πολέμου, αλλά είναι σε εξέλιξη μια διαδικασία στο Κάιρο που μπορεί να οδηγήσει και σε ακόμα και σε κατάπαυση του πυρός, μπορεί να οδηγήσει ακόμα και στο τέλος του πολέμου, έτσι. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, υπάρχει αυξανόμενη ένταση στα υπόλοιπα μέτωπα και κυρίως στο μέτωπο του Λιβάνου, όπου το Ισραήλ έχει έτοιμα σχέδια να δημιουργήσει ζώνη ασφαλείας μέσα στο έδαφος του Λιβάνου, σε μια ζώνη περίπου σε μια έκταση 20 χιλιόμετρων, ούτως ώστε να μπορέσει να ξαναφέρει τους δεκάδες χιλιάδες κατοίκους των περιοχών του Βορείου Ισραήλ που έχουν φύγει από τις περιοχές. Έχει εκκοινωθεί η περιοχή γιατί ήταν υπό τα καθημερινά πυρά της Χεσμολάχ. Ο στρατός, ο Ισραηλινός, έκανε λόγο για επανειλημμένα πυρά από το νότιο Λίβανο,
εναντίον του Βόρειο Ισραήλ, όπου ηχούσαν σιρήνες στις αεράμενες από χθες το μεσημέρι, και ανακοίνωσε ότι εξαπέλυσε πλήγματα ο Ισραηλινός στρατός ανταπάντηση σε θέση του Χεσμολάχ. Αργά το βράδυ το Συριακό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι έγινε Ισραηλινή αεροπορική επιδρομή στα προάστια της Δαμασκού και στο νότιο τμήμα της χώρας. Χτυπήθηκε μια θέση αντιαεροπορικών όπλων κοντά στο αεροδρόμιο. Το αεροδρόμιο χθες ξαναμπήκε σε λειτουργία μετά το τελευταίο πλήγμα που έγινε στα τέλη Νοεμβρίου. Και ενώ 24 ώρες μετά την επανέναρξη της λειτουργίας του είχαμε την αεροπορική επιδρομή σε μια θέση αντιαεροπορικών όπλων. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, έγινε και κάτι που πιστεύω ότι πρέπει να μας απασχολήσει όλους μας. Όλους μας εννοώ, και όχι εν καιρό πολέμου. Η Χεσμολάχ κατηγόρησε το Ισραήλ ότι μπήκε μέσα από το λεγόμενο χακάρισμα μέσα στις κάμερες ασφαλείας που έχουν στα σπίτια τους, στους δρόμους ή στα καταστήματα, και παίρνει την εικόνα των καμερών στο Ισραήλ. Παρακολουθεί έτσι τις κινήσεις της Χεσμολάχ, και έτσι η Χεσμολάχ είχε αρκετά θύματα από αυτή τη διαδικασία. Και είχαμε την εξής δήλωση σήμερα από τη Χεσμολάχ. Άρα αυτό μπορεί να γίνει παντού. Δηλαδή να διεισδύσει κάποιος στο κινητό σας και να βλέπει είτε από το κινητό είτε από την κάμερα του υπολογιστή σας, από παντού. Όλα αυτά μπορούν να χακαριστούν και να μπουν οπουδήποτε, και αυτό από εκεί και μετά να αρχίσει ο εκβιασμός, και αναφέρουμε κυρίως στους πολιτικούς. Για παράνομη πρόσβαση σε κάμερες ασφαλείας σπιτιών και καταστημάτων στο νότιο τμήμα του Λιβάνου, κατηγόρησε σήμερα το Ισραήλ η Χεσμολάχ, καλώντας τους κατοίκους να αποσυνδέσουν τα συστήματα παρακολούθησης από το διαδίκτυο. Ο εχθρός έχει χακάρει κάμερες συνδεδεμένες στο διαδίκτυο, εγκατεστημένες σε σπίτια, καταστήματα και δομές παραμεθορίων κοινοτήτων. Ανέφερε σε δελτίο τύπου το κίνημα της Χεσμολάχ. Μέχρι στιγμής, από τότε που ξεκίνησαν οι εχθροπραξίες μεταξύ Χεσμολάχ και Ισραήλ, έχουν σκοτωθεί 150 άνθρωποι στο Λίβανο. Από αυτούς οι 20 είναι άμαχοι και οι υπόλοιποι είναι μέλη της Χεσμολάχ. Από την πλευρά του Ισραήλ έχουν σκοτωθεί 4 πολίτες και 9 στρατιωτικοί. Ας ελπίσουμε ότι θα παραμείνουν σε σποραδικές επιθέσεις για να μην έχουμε έναν πόλεμο, γιατί αυτός ο πόλεμος, αν γίνει, δεν θα έχει καμία σχέση με το Χαμάς. Εκεί έχει άλλες δυνατότητες η Χεσμολάχ, και αν γίνει ένας τέτοιος πόλεμος φτάνουμε πιο κοντά στην εμπλοκή του Ιράν, ίσως και της Συρίας. Τώρα, πλοίο του πολεμικού ναυτικού των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ερυθρά Θάλασσα, το Mason, κατέρριψε ένα ντρόν και έναν βαλιστικό πύραυλο, όπως αναφέρει η κεντρική διοίκηση των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, που έχει την ευθύνη της περιοχής. 18 πλοία βρισκόταν στην περιοχή, κυρίως φορτηγά, κανένα δεν ανέφερε ζημιές. Αυτή πάντως ήταν η 22η απόπειρα επίθεσης των ανταρτών Χούθη εναντίον της διεθνούς ναυσιπλοείας από τότε που ξεκίνησαν επιθέσεις στα μέσα Οκτωβρίου. Τις τελευταίες εβδομάδες έχουν καταρριφθεί πύραυλοι και ντρόν στον Χούθη από αμερικανικά, γαλλικά και βρετανικά πλοία. Πλοία 3 χωρών λοιπόν ήδη έχουν εξουδετερώσει επιθέσεις είτε με πυράβλους είτε για την πολυεθνική δύναμη. Τα έχουμε πει, είναι 10 χώρες, ακόμα είναι στη διαδικασία των συζητήσεων και του σχεδιασμού. Να πούμε πάντως ότι η αμερικανική κυβέρνηση ανακοίνωσε κυρώσεις σε πρόσωπα και οργανισμούς οι οποίοι έχουν οικονομικές σχέσεις με τους Χούθη. Είναι φυσικά και νομικά πρόσωπα στην Ιεμένη και στην Τουρκία, παρακαλώ. Πάλι η Τουρκία μέσα. Χαϊδέψτε την εκεί στην Αμερική και στο Βερολίνο. Συνεχίζετε να τη χαϊδεύετε. Και είδαμε ότι ένας γίγαντας ναυτιλιακός, η Μαέρσκ, δανέζικη είναι νομίζω, ανακοίνωσε ότι ενώ είχε πει ότι δεν θα στέλνει πλοία στην Ερυθρά Θάλασσα και στο Σουέζ, ανακοίνωσε χθες ότι θα ξαναεπιστρέφει στην περιοχή.
ένα πρακτορείο ειδήσεων στο Ιράν, το οποίο δημοσιεύει υποθέσεις που σχετίζονται με το δικαστικό σώμα, ανακοίνωσε ότι εκτελέστηκαν 4 Ιρανοί οι οποίοι έπαιρναν εντολές από αξιωματικούς της Μοσάντ. Τους εντόπισαν, λέει, ακολουθήθηκαν όλες οι νομικές διαδικασίες, δηλαδή τους δίκασαν δίκαια και τους σκότωσαν. Αυτό μετέδωσε το Ιρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων Μιζάν, το οποίο πρόσκειται στις δικαστικές αρχές της χώρας. Τώρα, τι να πούμε, ότι αν γινόταν κάτι αντίστοιχο, δεν μιλάω να σκότωναν, αλλά να δικάζονταν οι άνθρωποι στην Ελλάδα που σχετίζονται με ξένες μυστικές υπηρεσίες, δεν ξέρω ποιος θα έμεινε έξω. Αναφέρομαι τώρα σε αυτούς που κυβερνάνε, αλλά και σε κρατικούς αξιωματούχους. Ποιος θα έμεινε έξω δεν ξέρω. Γιατί δεν υπάρχει νομικό πλαίσιο. Δεν υπάρχει νομικό πλαίσιο. Σου λέω, εγώ βγαίνω και παίρνω καφέ. Κάποτε απαγορευόταν αυτό. Αυστηρά. Έπρεπε κάθε επαφή με ξένο διπλωμάτη, που ο διπλωμάτης μπορεί να είναι και από υπηρεσία πληροφοριών, έπρεπε να είναι συντεταγμένη. Πριν πας έπρεπε να ενημερώσεις, με ζήτησε να με δει αυτός, το ρώτησα τι θέλει, είναι αυτό το πλαίσιο, τι πρέπει να πω, πέστε μου, πηγαίνεις, τα λες, και όταν τα λες κάνεις συνάντηση, μετά επιστρέφεις, γραπτός λες τι είπατε και είσαι και κατοχυρωμένος. Τώρα τα έχουν διαλύσει όλα, ποιος μιλάει με ποιον και τι λέει, τρέχα γύρευε. Είπαμε χθες ότι παρατηρείται μια επιτάχυνση και αύξηση της παραγωγής απεμπλουτισμένου ουρανίου από τις εγκαταστάσεις του Ιράν. Οι κυβερνήσεις ΗΠΑ, Γαλλίας και Ηνωμένο Βασιλείο και της Γερμανίας, 4 χώρες δηλαδή, από τις ισχυρότερες της Δύσης, οι ισχυρότερες, όχι από τις ισχυρότερες, καταδίκασαν χθες Πέμπτη την επιτάχυνση της παραγωγής απεμπλουτισμένου ουρανίου σε υψηλό βαθμό από πλευράς της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν, που υπογραμμίστηκε σε έκθεση του Διεθνούς Οργανισμού Ατομικής Ενέργειας. Την Τρίτη, χθες το αναφέραμε αυτό. Καταδικάζουμε αυτό το μέτρο, το οποίο επιδεινώνει περαιτέρω τη συνεχή κλιμάκωση του ιρανικού προγράμματος πυρηνικής ενέργειας, ανέφεραν σε κοινή ανακοίνωσή τους που δημοσιοποιήθηκε από το State Department, κρίνοντας ότι δεν υπάρχει καμία αξιόπιστη δικαιολογία για την παραγωγή από το Ιράν ουρανίου υψηλού βαθμού απεμπλουτισμού. Τώρα, το Ιράν απάντησε και είπε, χθες Τετάρτη, απάντησε στον ΔΟΑΕ, παράγουμε το ίδιο ποσοστό ουρανίου απεμπλουτισμένου κατά 60%. Δεν έχουμε αλλάξει τίποτα και δεν έχουμε αναπτύξει νέες δυνατότητες. Υπογράμμισε ο επικεφαλής του Ιρανικού Οργανισμού Ατομικής Ενέργειας, Μοχαμάντ Εσλαμί, σύμφωνα με το επίσημο πρακτορείο ειδήσεων IRNA. Υπήρχε μια συμφωνία από την οποία αποχώρησαν οι Αμερικανοί. Επί Τραμπ, ο Biden επιχείρησε να την ζωντανέψει το καλοκαίρι του 2022, αλλά μέχρι στιγμής δεν είναι ζωντανή. Λοιπόν, αυτά και με τα μέτωπα του Ιράν εκεί. Να πάμε να δούμε τι γίνεται με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Είπαμε ότι η πολιτική κατάσταση της Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έχει πάρει την οδό της εκτράχυνσης. Το ανώτερο δικαστήριο της πολιτείας του Κολοράντο, επικαλούμενη τη 14η τροπολογία του Συντάγματος των ΗΠΑ, αποφάσισε ότι δεν δικαιούται να είναι υποψήφιος στις προκριματικές εκλογές της πολιτείας του Κολοράντο ο Τραμπ, επειδή έκανε ανταρσία ή τέλος πάντων ό,τι λέει η 14η τροπολογία. Τώρα βλέπουμε, είπε η ομάδα Τραμπ, ότι εμείς θα προσβάλλουμε αυτή την απόφαση στο ανώτατο δικαστήριο των ΗΠΑ. Τώρα έρχεται η Υπουργός Εξωτερικών της πολιτείας Μέιν με δική της πολιτική απόφαση πλέον και λέει αποκλείουμε τη συμμετοχή του Τραμπ στην προκριματική διαδικασία στην πολιτεία. Λοιπόν, για να δούμε.
η Υπουργός Εξωτερικών του Μέιν και αρμόδια για την οργάνωση των εκλογών Σένα Μπέλοους, που ανήκει στους Δημοκρατικούς, εξέτασε την υπόθεση αφού μια ομάδα πολιτών αμφισβήτησε την επιλεξιμότητα του Τραμπ και κατέληψε στο συμπέρασμα ότι ο Τραμπ πρέπει να αποκλειστεί από τις εκλογές για υποκίνηση εξέγερσης στις 6 Ιανουαρίου του 2021. Δεν είναι κατάλληλος για να ασκήσει το αξίωμα του Προέδρου, με δεδομένη τη 14η τροπολογία του Συντάγματος, η οποία αποκλείει την ανάδειξη σε οποιοδήποτε αξίωμα προσώπων που επιδόθηκαν σε ανταρσία, εξήγησε η Μπέλοους, η Υπουργός Εξωτερικών της Πολιτείας Μέιν, με επίσημο έγγραφό της. Δεν καταλήγω επιπόλαια σε αυτό το συμπέρασμα. Έχω υπόψη μου ότι κανένας Υπουργός Εξωτερικών δεν έχει στερήσει ποτέ από ένα προεδρικό υποψήφιο την πρόσβαση στα ψηφοδέλτια με βάση το άρθρο 3 της 14ης τροπολογίας του Συντάγματος. Έχω επίσης επίγνωση, ωστόσο, ότι κανένας υποψήφιος πρόεδρος δεν έχει εμπλακεί ποτέ στο παρελθόν σε εξέγερση. Τώρα είπαμε ότι βρίσκονται σε διαδικασία, σε εξέλιξη αρκετές δικαστικές διαδικασίες εις βάρος του Τραμπ. Από τις περίπου 15 τέτοιες διαδικασίες που κινήθηκαν σε διάφορες πολιτείες, οι 2 απορρίφθηκαν, σε Μινεσότα και Μίσιγκαν, ενώ η δικαιοσύνη του Κολοράντο έγινε η πρώτη που απέκλεισε τον Τραμπ. Η απόφαση του Μέιν θα αμφισβητηθεί στη δικαιοσύνη από τον Τραμπ, ανακοίνωσε το επιτελείο της εκστρατείας του και ενδέχεται να είναι το αντικείμενο τελικής προσφυγής στο ανώτατο δικαστήριο των ΗΠΑ. Ο Τραμπ, να πούμε ότι είναι το μεγάλο φαβορί στην κούρσα των Ρεπουμπλικάνων, και η εκστρατεία του ανακοίνωσε αμέσως ότι θα ασκήσει έφεση για την απόφαση και ενδέχεται να είναι το αντικείμενο, όπως είπαμε. Παρακολουθούμε απευθείας απόπειρα κλοπής των εκλογών και στέρησης του δικαιώματος ψήφου κάθε Αμερικανού ψηφοφόρου, ανακοίνωσε η ομάδα εκστρατείας του Τραμπ. Η απόφαση, αν τεθεί σε ισχύ, θα ισχύει μόνο για τις προκριματικές εκλογές της πολιτείας του Μαρτίου, αλλά το συμπέρασμά της πιθανότατα θα επηρεάσει επίσης το καθεστώς του Τραμπ για τις γενικές εκλογές του 2024. Βέβαια θα είναι μεγάλο ζήτημα. Τώρα υπάρχει ένα πολύ σοβαρό θέμα και έγραψε ένα άρθρο δυνατό ο Ανδρέας Κλουθ στο Bloomberg Opinion. Λέει ότι ένα νομοσχέδιο βρίσκει το δρόμο του στο Κογκρέσο των ΗΠΑ και είναι το νομοσχέδιο Repo for Ukrainians Act, που σημαίνει νομοσχέδιο για την ανοικοδόμηση της οικονομικής ευημερίας και των ευκαιριών για τους Ουκρανούς. Εκεί λοιπόν αυτό, εάν εγκριθεί, δίνει το δικαίωμα στον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών να πάρει παγωμένα περιουσιακά στοιχεία του ρωσικού κράτους και να τα δώσει στην Ουκρανία. Ο Ανδρέας Κλουθ μίλησε με κάποιον ειδικό του θέματος. Για να δούμε τι λέει. Ο ειδικός στην οποία για τη γυναίκα απευθύνθηκε ο Ανδρέας Κλουθ είναι η Ingrid Brunk, ειδικός στη νομική σχολή του Vanderbilt. Και είπε η κυρία ότι υπάρχουν 3 νόμιμοι τρόποι κατάσχεσης κρατικών περιουσιακών στοιχείων. Και λέει κανένας από αυτούς τους τρόπους δεν μπορεί να ενταχθεί στο νομοσχέδιο που ετοιμάζουν οι ΗΠΑ ή κάτι ανάλογο που θέλουν να κάνουν αν θέλουν να ακολουθήσουν οι Ευρωπαίοι. Το ένα λέει είναι το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Αλλά για να πας στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ πρέπει να ξεπεράσει το βέτο της Ρωσίας. Άρα αυτό αποκλείεται. Το δεύτερο είναι η Διεθνής Ειρηνευτική Συμφωνία. Δηλαδή όπως οι Βερσαλίες, η Συμφωνία των Βερσαλιών. Που εκεί επιβάλλονται κυρώσεις νομιμότατες και λες αυτά κατάσχονται και δίνουν. Όμως για να γίνει αυτό πρέπει να ιτηθεί η Ρωσία, που δεν έχει ιτηθεί μέχρι στιγμής. Δηλαδή να συνθηκολογήσει η Ρωσία και να πει ναι, πάρτε τα. Και το τρίτο είναι το εθιμικό δίκαιο, το οποίο όμως εθιμικό δίκαιο αναγνωρίζει την αρχή της, ας πούμε, της αμοιβαιότητας μόνο σε εμπλεκόμενη χώρα. Δηλαδή η Ουκρανία, λέει, θα μπορούσε να πάρει μέτρα αν έχει παγωμένα περιουσιακά στοιχεία της Ρωσίας. Δεν δίνεται το δικαίωμα με βάση το διεθνές δίκαιο, το εθιμικό δίκαιο, σε τρίτες χώρες να κάνουν πράξεις εν ονόματι της Ουκρανίας. Αυτά λέει η κυρία
Και αυτή η κατάσταση λέει επίσης ο Κλουθ ότι μόνο το 2% λέει των παγωμένων περιουσιακών στοιχείων είναι στην Αμερική. Τα περιουσιακά στοιχεία τα περισσότερα είναι στο Euroclear, ένας μηχανισμός που βρίσκεται στις Βρυξέλλες, εκεί φυλάσσονται, και στην Ελβετία. Άρα πρέπει να γίνουν νόμοι στην Ευρώπη. Η Ευρώπη όμως δεν θέλει να το κάνει, διότι θεωρεί ότι αυτό μπορεί να πλήξει ακόμα και την αξιοπιστία του ευρώ, γιατί θα υπάρχουν νομικές επιπτώσεις, σημαντικές νομικές επιπτώσεις. Αυτό λοιπόν λέει ο Κλουθ. Για να δούμε τώρα ένα σχετικό άρθρο. Η κυβέρνηση του Πρόεδρου των ΗΠΑ Biden δεν θα μπορέσει να εφαρμόσει ένα σχέδιο χρήσης παγωμένων ρωσικών περιουσιακών στοιχείων για να βοηθήσει την Ουκρανία. Και ενώ η Γερμανία και άλλες χώρες αμφιβάλλουν για τη σκοπιμότητα αυτού του βήματος, αναφέρει η Washington Post. Μόνο περίπου το 2% αυτών των κεφαλαίων βρίσκονται στη ΣΥΠΑ. Τα περισσότερα δεσμευμένα περιουσιακά στοιχεία της Ρωσίας βρίσκονται στο Βέλγιο και την Ελβετία. Υπάρχει αντίσταση στην Ευρώπη, ειδικά στο Βερολίνο, σχετικά με το αν αυτή η κίνηση δικαιολογείται από το διεθνές δίκαιο και αν θα μπορούσε να υπονομεύσει την εμπιστοσύνη στο ευρώ, λέει η Washington Post. Χωρίς ευρωπαϊκή υποστήριξη αυτό το σχέδιο δεν θα λειτουργήσει. Αυτή είναι η αλήθεια. Την ίδια στιγμή όμως υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στην Ουκρανία, τα έχουμε πει. Οι υπουργοί λένε ότι δεν θα έχουμε να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις, δεν μπορεί να λειτουργήσει το κράτος αν δεν πάρουμε τα λεφτά. Χθες η Financial Times, επικαλούμενοι πηγές, ανέφερε ότι η Γερμανία, Γαλλία, Ιταλία και η Ευρωπαϊκή Ένωση αμφέβαλαν για τα σχέδια των ΗΠΑ να κατάσχουν τα παγωμένα περιουσιακά στοιχεία της Ρωσίας αξίας 300 δισεκατομμυρίων δολαρίων, θεωρώντας ότι είναι απαραίτητο να αξιολογηθεί πρώτα προσεκτικά η νομιμότητα αυτού του μέτρου. Αυτά, δεν υπάρχει τίποτα άλλο για την περιοχή. Να πούμε μόνο, μια που βρισκόμαστε στις ΗΠΑ και μια που οι ΗΠΑ είναι ο συντονιστής της δράσης του συνασπισμού εναντίον του Ισλαμικού κράτους, να πούμε ότι χθες οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, που οι ραχοκοκαλιά είναι Κούρδοι, σκότωσαν τον Αμπού Ουμπάιντα Αλ Ιράκη, ο οποίος είναι ο επικεφαλής του Ισλαμικού κράτους μέσα στην Συρία. Και εκεί υπάρχει η εξής κατάσταση που θεωρείται πραγματικά και λίγο σουρεαλιστική. Υπάρχει ένας καταβλισμός κρατουμένων, στην ουσία, κρατηθείτε. 40.000, 45.000 άνθρωποι που είναι τζιχαντιστές που τους έχουν συλλάβει του Ισλαμικού κράτους με τις οικογένειές τους και τα παιδιά τους. Εν τω μεταξύ εκεί μέσα γενοβολάνε. Οι περισσότεροι από τους 45.000 είναι πλέον παιδιά. Και είναι μια φυλακή πολιτεία, 45.000 άνθρωποι. Εκεί μέσα λοιπόν αυτός είχε παρισφρήσει. Πού να το ελέγξεις αυτό? Πώς να το ελέγξεις? Μπορείς να μπεις μέσα, για να μπεις μέσα και να κάνεις έλεγχο πρέπει να κάνεις ολόκληρη στρατιωτική επιχείρηση. Εκεί λοιπόν μπήκαν στη σκηνή του, είχαν πληροφορίες, τον κάλεσαν να παραδοθεί, είχε ένα γυλαίκο με εκρηκτικά, προτού τα ανατινάξει, τον σκότωσαν και τελείωσε. Και αυτή η επιχείρηση φυσικά, 48.000 είναι οι άνθρωποι που κατοικούν σε αυτή την πόλη. Αυτό πρέπει να σκεφτείτε τώρα, να μεγαλώνεις. Είναι ήδη πόσα χρόνια εκεί. Να μεγαλώνουν παιδιά σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Και πολλοί από αυτούς είναι Ιρακινοί, Σύριοι, αλλά είναι και από 40 χώρες. Δεν τους παίρνουν πίσω και τους κρατάνε οι άλλοι εκεί. Η Τουρκία θέλει όλοι αυτοί να απελευθερωθούν, γιατί όλοι είναι συμμαχοί της. Από 60 χώρες είναι, όχι από 40 που είπα. Για να δούμε τώρα τι γίνεται στην Ρωσία και στην Ουκρανία. Χθες ήταν μια δύσκολη μέρα, χθες βράδυ, γιατί με πήρε και κάποιος τηλέφωνο από εκεί πέρα, και εννοώ από την Ουκρανία, και μου είπε τι συνέβη. 110 πύραυλοι εκτοξεύτηκαν χθες, πολλοί από αυτούς και ήταν υπερηχητικοί πύραυλοι, από τη Ρωσία, από στρατηγικά βομβαρδιστικά του Πόλεφ, και είχαμε καιρό να τα δούμε αυτά στο παιχνίδι, και θεωρείται αυτή η μεγαλύτερη αεροπορική πυραυλική επίθεση που έγινε από τον
Φεβρουάριο του 2022 που η Ρωσία εισέβαλε μέσα στην Ουκρανία. Τώρα τι ήθελαν να δείξουν με αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Πάντως ήταν ένα μήνυμα και προς την Ουκρανία και προς όλους. Δηλαδή ελάτε να τα βρούμε. Ελάτε να τα βρούμε. Η μεγαλύτερη ρωσική αεροπορική επιδρομή στην Ουκρανία. 110 πύραυλοι και ντρόουν σε Κίεβο και σε άλλες 5 πόλεις. Μέχρι στιγμής είναι 10 οι νεκροί. Ακούω ότι υπήρχαν και άλλοι νεκροί σε κάποια πόλη, αλλά δεν θέλω τώρα να πω, που δεν τους λένε. Χρησιμοποιήθηκαν οι υπερηχητικοί πύραυλοι, πύραυλοι κρούζ και βαλιστικοί πύραυλοι, μεταξύ των οποίων και οι X-22, οι οποίοι είναι εξαιρετικά δύσκολο να αναχαιτιστούν. Συναγερμός όλη την Ουκρανία και χτυπήθηκαν οι πόλεις Κίεβο, Οδυσσός, Χάρκοβο, Λβόβ ή Λβίβ και Ντνίπρο. Και προχθές χτυπήθηκε και από ό,τι ακούω και το Νικολάιευ. 10 νεκροί και 60 τραυματίες. Ο Ζελένσκι είπε ότι μας χτύπησαν με ό,τι είχαν και δεν είχαν και είπε ότι είναι η μεγαλύτερη αεροπορική επίθεση από το Φεβρουάριο του 2022. Σύμφωνα με τις Ουκρανικές αρχές, η αεροπορική επίθεση εκδηλώθηκε τόσο με μη επανδρομένα αεροσκάφη, όσο και με πυράβλους S-300 και X-22. Υπάρχει ένα στρατιωτικό εργοστάσιο Αρτέμ στο Κίεβο. Εκεί υπάρχουν 2 νεκροί. Εκεί κοντά λέει έπεσε ο ένας πύραυλος. Στο Κάρκοβο είχαμε 22 πλήγματα. Στην Οδυσσό είχαμε 2 νεκρούς. Στο Λβόβ χτυπήθηκε μία εγκατάσταση κρίσιμης σημασίας, χωρίς να δοθούν άλλες λεπτομέρειες, ενώ είχαμε προσβολή και στο Ντνίπρο και στο Σούμι, 6 είπαμε. Σύμφωνα με τον Ουκρανικό στρατό, κατευθυνόμενοι πύραυλοι εκτοξεύτηκαν από ρωσικά στρατηγικά βαδιστικά του Πόλεφ 95 MS. Σύμφωνα με την Ουκρανική αεροπορία, η προηγούμενη μεγαλύτερη αεροπορική επίθεση της Ρωσίας είχε καταγραφεί τον Νοέμβριο του 2022, όταν η Ρωσία είχε εκτοξεύσει 96 πυράβλους. Όπως είπε ο Ζελένσκι, οι περισσότεροι πύραυλοι και ντρόουνς αναχαιτίστηκαν και καταρρίφθηκαν. Μπορούμε να πούμε ότι ήταν μια μαζική επίθεση, υποστήριξε ο Γιούρι Ιγνάτ, εκπρόσωπος της πολεμικής αεροπορίας της Ουκρανίας, ο οποίος υποστήριξε ότι η Ρωσία προφανώς εκτόξευσε ό,τι έχει και δεν έχει εναντίον στόχων σε ολόκληρη την Ουκρανία. Από την πλευρά του, ο Πρωθυπουργός της Ουκρανίας, Ντένις Σμιχάλ, υπογράμμισε ότι η Ρωσία έβαλε στο στόχαστρο τις κοινωνικές και ζωτικές υποδομές της Ουκρανίας. Ακούστηκε ότι χτυπήθηκε και ένα νοσοκομείο. Τώρα, ο Πιστόριους είναι ο Υπουργός Άμυνας της Γερμανίας. Έχει έναν στρατηγό, ο οποίος είναι υπεύθυνος για την αποστολή στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία. Είναι στενός σύμβουλος του Πιστόριους. Ο στρατηγός λοιπόν Christian Freunding μίλησε στη Süddeutsche Zeitung και ανέφερε ότι η Ρωσία, παραδέχθηκε ότι η Ρωσία έδειξε ανθεκτικότητα μεγαλύτερη από αυτή που υπολόγιζε η Δύση, αλλά έχει υποστεί τεράστιες απώλειες, μιλάει για πάνω από 300.000 νεκρούς και τραυματίες που δεν μπορούν να επανέλθουν στο ανθρώπινο δυναμικό της Ρωσίας, εννοώ να ξαναπολεμήσουν. Λέει λοιπόν, ο Γερμανός στρατηγός αναγνωρίζει ότι η Ρωσία δείχνει πολύ υψηλότερη ανθεκτικότητα και πολύ μεγαλύτερο δυναμικό από ό,τι υπολόγιζαν οι δυτικές πρωτεύουσες όταν άρχιζε ο πόλεμος. Ίσως δεν είχαμε δει ή δεν θέλαμε να δούμε πως ήταν σε θέση να συνεχίσει να εφοδιάζεται από συμμάχους, είτε πρόκειται για Βόρεια Κορέα, είτε την Κίνα ή κράτη του Παγκόσμιου Νότου. Αναφερόμενος με τον όρο Νότος σε χώρες που δεν ευθυγραμμίζουν με τη Δύση, όπως για παράδειγμα τα μέλη της συμμαχίας των BRICS, Βραζιλία, Ινδία, Κίνα και Νότια Αφρική. 640.000 συμβασιούχοι υπηρετούν στο ρωσικό στρατό, έμιστοι δηλαδή, που σημαίνει ότι αυτό είναι και η μεγάλη δύναμη. Δεν υποχρεώνεται να κάνει επιστράτευση που θα έχει κοινωνικό κόστος. Σου λέει ο άλλος, θέλω να πάω να παίρνω $3.000 πόσο παίρνω και πάω να πολεμήσω. Δεν μπορεί να πει κανείς στην κοινωνία,
γιατί μου παίρνεις το παιδί υποχρεωτικά να πάει στον πόλεμο. Και αυτό είναι μια μεγάλη τρίπλα της Ρωσίας, γιατί σε αυτό υπολόγιζαν οι Δυτικοί, ότι θα υπάρχουν κοινωνικές αναταραχές ένεκα της επιστράτευσης. Ο Ζελένσκι μίλησε με τον Πάπα Φραγκίσκο και του εξήγησε το σχέδιο της Ουκρανίας για την ειρήνευση, τον κάλεσε στο Κίεβο και τώρα λίγο να γελάσει και το χελάκι μας. Λοιπόν, δεν είπαμε να είναι μακριά από τα παράθυρα οι Ρώσοι αξιωματούχοι? Άλλος ένας Ρώσος αξιωματούχος, ήταν ανοιχτό το παράθυρο χειμωνιάτικα τώρα. Έπεσε από το παράθυρο και σκοτώθηκε. Τι να πεις, για πέστε μου. Λοιπόν, ο Βλαντιμίρ Εγκόροφ, σύμμαχος του Ρώσου Προέδρου, βουλευτής, βρέθηκε νεκρός του κόμματος του Πούτιν, βρέθηκε νεκρός προχθές Τετάρτη, σύμφωνα με ρωσικά κρατικά μέσα ενημέρωσης, που κάνουν και αυτά λόγο για πτώση από το παράθυρο. Να σας πω κάτι, εάν τελικώς είναι δουλειά των μυστικών υπηρεσιών, επίτηδες το λένε τα κρατικά μέσα, για να τα ακούνε και οι άλλοι και να σφίγγουν οι υποποί. Θεωρώ λοιπόν ότι το λένε επίτηδες στα κρατικά μέσα για να περνάει το μήνυμα σε όλους. Ο Εγκόροφ, 46 ετών, βουλευτής στη Δούμα στην πόλη Τομπόλσκ και μέλος του κυβερνώντος κόμματος Ενωμένη Ρωσία του Πούτιν. Σύμφωνα με το ρωσικό κανάλι στο Telegram Baza, ο Εγκόροφ έπεσε από το παράθυρο του τρίτου ορόφου ενός σπιτιού στο Τομπόλσκ. Αξίζει να σημειωθεί ότι το Μπάζα έχει διασυνδέσει με τις ρωσικές υπηρεσίες ασφαλείας. Το μήνυμα που λέμε περνάει. Το ίδιο ρεπορτάζ έδωσε και η ρωσική καθημερινή εφημερίδα Ισβέστια, και αυτή καθεστωτική. Το ρωσικό 72ωρου ανέφερε ότι είχε 2 αντικρουόμενες μαρτυρίες. Ένας μάρτυρας υποστήριξε ότι ο Εγκόροφ έπεσε από το παράθυρο τρίτου ορόφου, ενώ ένας άλλος είπε ότι είχε καρδιακά προβλήματα. Ο ρωσικός τηλεοπτικός σταθμός REN TV ανέφερε ομοίως ότι ο Εγκόροφ εικάζεται ότι έπεσε από το παράθυρο τρίτου ορόφου. Η περίπτωση του Εγκόροφ και η πτώση του από το παράθυρο μόνο ασυνήθιστη δεν είναι στη Ρωσία, όπου από την έναρξη του πολέμου στην Ουκρανία έχουν καταγραφεί μια σειρά από μυστηριώδεις σε εισαγωγικά θανάτους πολύ σημαντικών προσωπικότητων. Ανάμεσά τους, προσέξτε, ο πρόεδρος της Λουκόιλ είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πετρελαϊκή εταιρεία παραγωγή πετρελαίου της Ρωσίας. Ο Ραβίλ Μαγκάνοφ και ο μεγιστάνας της βιομηχανίας λουκάνικων Πάβελ Αντόφ, αλλά και η αξιωματούχος της άμυνας Μαρίνα Γιανκίνα. Και οι τρεις έπεσαν από το παράθυρο. Κάποιος τι είχε πει, θα πηδηχτώ από το παράθυρο? Αυτοί πηδήχθηκαν από το παράθυρο μάλλον. Πέρυσι ο Εγκόροφ ήταν ένας από τους πλουσιότερους βουλευτές, ο οποίος στο παρελθόν είχε κάποια προβλήματα με τη δικαιοσύνη. Αυτά για απόψε. Να κάνουμε ένα πολύ μικρό σχόλιο μόνο για την κατάσταση στις αμερικανοτουρκικές σχέσεις. Δεν μπορούμε να το προξοφλήσουμε. Διαβάζω τι λέει ο Εγνατίου, ο οποίος συνήθως έχει έγκυρο ρεπορτάζ στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πάντως λέει ότι κατόρθωσε ο Ερντογάν και έφερε στα ίσα τη διαδικασία, μία διαδικασία τριπλή. Δηλαδή θα εγκρίνουμε την είσοδο της Σουηδίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση όταν και το Κογκρέσο εγκρίνει την πώληση των F-16 στην Τουρκία, και την ίδια στιγμή, γι' αυτό την είπα τριπλή, δεν θα δώσετε τα F-35 στην Ελλάδα. Δηλαδή, μια χώρα όπως η Ελλάδα, η οποία δεν έμεινε χάρη που να μην την έχουμε κάνει στους Αμερικανούς, ό,τι μας ζήτησε το έχουμε κάνει. Ακόμα και πράγματα τα οποία αποδυναμώνουν την εθνική μας άμυνα, όπως όπλα στην Ουκρανία. Ό,τι μας ζήτησαν το κάναμε. Βάσεις πάρτε, όπλα δώστε, ό,τι θέλουν κάνουμε. Ακόμα και στην Ερυθρά θάλασσα μπορεί η φρεγάτα να πηγαίνει μετά από αίτημα των ΗΠΑ. Απ' την άλλη πλευρά έχουμε τον Ερντογάν, ο οποίος καταρχάς βρίζει τους Αμερικανούς από πάνω μέχρι κάτω. Ιμπεριαλιστές, εκμεταλλευτές του κόσμου, συνένοχους στο έγκλημα στη Γάζα, τη Δύση τη βρίζει, τους Αμερικανούς τους βρίζει, προδότες τους λέει γιατί βοηθάνε τους Κούρδους. Την ίδια στιγμή
κρατάει αυτή τη στάση στην Χαμάς, είναι κολλητός με τον Πούτιν, δεν έχει επιβάλει κυρώσεις στη Ρωσία. Τι να πούμε τώρα, συνεργάζεται με οποιαδήποτε Ισλαμική τρομοκρατική ομάδα στον κόσμο, συνεργάζεται με όλους, εκτός από τη Χαμάς, και παρόλα αυτά εκβιάζει ανοιχτά και προσβάλλει τις ΗΠΑ, και παρόλα αυτά οι ΗΠΑ του κάνουν τα χατήρια. Αυτό πρέπει να προβληματίσει την ελληνική πλευρά. Πρέπει να προβληματίσει την ελληνική πλευρά. Εγώ δεν λέω ότι να γίνουμε εμείς Ερντογάν, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι ένα θέμα που πρέπει να μας προβληματίσει. Δηλαδή, εμείς που είμαστε οι συνεπείς σύμμαχοι, οι συνεπέστατοι σύμμαχοι, καλούμαστε να χάσουμε σε σχέση με τα ελληνοαμερικανικά και τα ελληνοαμερικανοτουρκικά, να χάσουμε και οι ΗΠΑ να υποχωρούν απέναντι στον Ερντογάν που έκανε όλα. Εδώ κάτι δεν πάει καλά σε αυτή τη συνάρτηση. Έτσι δεν είναι? Κάτι πρέπει να αλλάξει, πιστεύω. Κάτι πρέπει να καταλάβουν και οι Αμερικανοί, ρε παιδιά, εντάξει, αλλά πέρα από το ότι πιθανότατα και ό,τι συνέβη με αυτό το εξευτελιστική και εθνικά επιζήμια διακήρυξη των Αθηνών μπορεί πάλι να είναι ο ενορχιστρωτής από εκεί πέρα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Αύριο κάνουμε την πρώτη τελευταία εκπομπή του 2023. Προσπαθώ να μαζέψω υλικό να κάνουμε και κάτι απολογιστικό για την τελευταία εκπομπή, ενώ να δούμε όλα τα μέτωπα του κόσμου, που βρισκόμαστε και τι έγινε το 2023. Μέχρι αύριο λοιπόν να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.